Ξεχαστήκαμε λιγάκι γιατί εδώ πέρα τα παιδιά κουρδίζανε, είναι ξεκούρδιστοι. Δουλεύουν και με μπαταρία, μη σου πω. Πάντα έτσι. Βασικά όχι, δεν δουλεύουν με μπαταρία, δουλεύουν οικολογικά. Τα κουρδίζετε, κατάλαβες. Τώρα θα τους βάλουμε και σύστημα να φορτίζουν με τον ήλιο. Και μετά. Τα πάντα όλα. Το Νατάλο, ξέρω εγώ. Λοιπόν, τώρα εξήγησέ μου, ρε αφεντικό, σε ποιο μικρόφωνο μιλάς. Εξήγησέ μου, δηλαδή τώρα. Πες μου, δηλαδή τώρα πες μου τι καταλαβαίνεις. Μπερδεύτηκες, είσαι λίγο χαζούλης να πούμε. Λοιπόν, θέλετε να παίξετε ζωντανά, αυτό άκουσα. Κάτι τέτοιο πήρε τα αυτή μου, μου φαίνεται. Θα ρίχνουμε μια πενιά. Να ρίξτε και δύο. Άντε. Ναι, σε εκείνο το μικρόφωνο, Γιώργο. Εδώ, δεν μ' ακούω εδώ πάνω. Θα σε ακούσει, βγάλτε τα ακουστικά. Βγάλτε τα ακουστικά γιατί να μην μπερδεύεστε, βγάλτε τα. Ποιο ήταν αυτό, ποιο κομμάτι ήταν αυτό, ξέρεις, να μας πεις, Γιώργο. Το κομμάτι καινούργιο είναι, έχει τη συνέχεια και λέγεται προς το παρόν swing. Οκ.